Και κύριε, υπάρχει το πρωτόκολλο του ραδιοφύλακα. Το κρύο ανέκδοτο της ημέρας. Έχω να σας κάνω μια ερώτηση, επειδή είστε αγαπημένοι μου φίλοι. Θέλετε ένα το οποίο είναι πραγματικά αστείο κάπως ή ένα που σκέφτηκα μόνος μου? Επειδή μου αρέσει να ζω επικίνδυνα, θέλω αυτό που σκέφτηκες μόνος σου. Λοιπόν, ο μπαμπάς του Γιωργάκη πηγαίνει στο σχολείο να πάρει τους βαθμούς του γιού του, διότι έχει τελειώσει. Να δώσουμε λίγο έμφαση σε αυτό που γίνεται, στο γεγονός. Βεβαίως. Ότι μέσα σε αυτό το χάλι των ανεκδότων που έχουμε ακούσει αυτά τα χρόνια εδώ στο ραδιοφύλλα, αυτή τη στιγμή ακούμε ένα ανέκδοτο που ο συγγραφέας είναι ο ίδιος. Εντάξει, τώρα απομακρύνετε τα παιδιά. Είναι ελεεινό, σας προειδοποιώ να ξέρετε, αλλά επειδή είστε φίλοι μου και με αγαπάτε, ξέρεις. Λοιπόν, πάει ο μπαμπάς του Γιωργάκη στο σχολείο να πάρει τους βαθμούς του γιού του, τελείωσε το πρώτο τετράμινο. Χτυπάει την πόρτα του σχολείου, του λέει ένας τυρός, δεν θα πάτε εδώ κύριε, λέει, ειδικά αυτή τη φορά θα πάτε στο διπλανό κτίριο. Πηγαίνει στο διπλανό κτίριο, το οποίο είναι λίγο έτσι ψηλό και λοιπά και έχει τζαμαρίες γύρω-γύρω. Ανεβαίνει από τη σκάλα, τι να δει. Ορίστε. Όσο πάει γίνεται ωραιότερο. Ανεβαίνει λοιπόν τη σκάλα και μπαίνει μέσα και τι να δει. Αντί για δασκάλους και καθηγητές και μαυροπίνετες και λοιπά, λέει: Γεια σας, ήρθα να πάρω τους βαθμούς του γιού μου. Βεβαίως, βλέπει κάτι τύπους με κάτι ακουστικά και μικρόφωνα, σε κάτι οθόνες πάνω, μιλάνε με κάτι CB, ξέρω εγώ κτλ. Λέει: Ήρθα να πάρω. Βεβαίως, τον κύριο εδώ στο συνάδελφο θα πάτε. Πηγαίνει στο συνάδελφο, λέει: Σιδέρης, λέγω με τους βαθμούς του γιού. Βεβαίως, πάρτε τους βαθμούς. Όλο αυτό μόνο σου το έγραψε. Ναι. Καταπληκτικό. Λοιπόν, περίμενα, γίνεται χειρότερο. Λοιπόν, οπότε λέει: Όλα καλά, σας ευχαριστώ, αλλά γιατί μου είπατε, τι συμβαίνει, γιατί μου είπατε να έρθω να πάρω τους βαθμούς του γιού μου από αυτό το κτίριο, ενώ τόσο καιρό? Λέει: Μα κύριε μου, είναι απολύτως φυσιολογικό. Λέει: Δηλαδή, τι είναι αυτό το κτίριο? Είναι ο πύργος ελέγχου. Δηλαδή πήρε τον έλεγχό του από το κτίριο, επειδή ήταν πύργος ελέγχου. Σας προειδοποίησα. Στάθη τώρα. Να σας πω με τη Λατίνα. Γίνεται να μην ξανασκεφτείς ποτέ. Είπαμε καλό μήνα προηγουμένως. Τίποτα. Δηλαδή τώρα αυτό. Μήπως στη Λατίνα έρωσαν εδώ, που είναι αστείο. Πες το αστείο. Τώρα θα πω, κυρίες και κύριοι, θα πει το αστείο ανέκδοτο. Άμα δεν σε πειράζει. Πες το. Θα πάθουμε απόψυξη τώρα, ετοιμαστείτε. Στο αεροπλάνο λοιπόν, το οποίο κάνει δρομολόγιο Χιλή Περού, ξέρω εγώ, είναι μια ωραιοτάτη αεροσυνοδός, έτσι με λαχνή, Λατίνα, πανέμορφη. Και του ρωτάει ο επιβάτης, λέει: Δεσποινής, πώς σας λένε? Λέει αυτή: Mercedes. Με τη Mercedes Benz έχετε καμία σχέση? Λέει και αυτή: ίδια τιμή. Εντάξει, κάτι. Ωραία, σατανά. Πώς μας έκανε και θυμήσαμε.